κάποιος σας συζητήσεις μπορεί να νιώσει τέτοια συναισθήματα, τέτοιες συγκινήσεις και να γνωρίσει κόσμο σαν και εσάς. Δεν έχει νόημα, το ξέρετε πολύ καλά. Τι αισθάνομαι για εσάς, για την ομάδα και πόσο όλοι μαζί φωνάτε και χαιρόμαστε όλα αυτά τα χρόνια. Απλά θέλω να σας πω και να είστε σίγουροι, αν μπορούσα να σας ξεκινήσω συγχαρητήρια, θα τα αποδώσω ό,τι μου έχετε δώσει, θα το κάνετε στη στιγμή.